ξέρω αν θα φανεί πολύ εντυπωσιακό. Εγώ ξεκίνησα να γράφω όταν ήμουν φωτάδος. Τοποθετήθηκα σε ένα γραφείο στο οποίο ήταν εξωτερικό το ωράριο, δεν πολύ κοιμόμασταν. Φαντάζομαι ότι άλλοι τουλάχιστον θα ξέρετε ότι ο στρατός είναι λίγο περίεργη κατάσταση. Εγώ βρήκα αυτόν τον τρόπο για να ταξιδεύω. Όταν τελείωσα και επέστρεψα στην Αθήνα, ζούσα στην Δάφνη και την εποχή ξανά, και μάλιστα στην περιοχή εδώ λίγο πάνω. Όταν επέστρεψα στην Αθήνα, επεξεργάστηκα αυτά τα κείμενα, τα οποία ήταν θεατρικά, διότι προέρχομαι από το αισθητικό θέατρο. Και βρήκα έναν τρόπο να έχω σε επικοινωνία με κάποιον εκδοτικό οίκο και να εκδοθούν τα βιβλία. Μπορώ να τα παρατηρήσω και μάλλον συγκυριακό τον τρόπο με τον οποίο ξεκίνησα να κάνω. Το καταλαβαίνετε, δεν ακούγεται πολύ φαντασία, πολύ εντυπωσιακό, πολύ βαρύτητες λέξεις, αλλά εγώ ήρθα με αυτόν τον κόσμο σε επαφή με αυτόν τον τρόπο. Αν μου επιτρέπετε μια τελευταία τοποθέτηση, για τα παιδιά σας τι ονειρεύεστε να προσπαθήσουν να κάνουν συλλογικά μέσα από αυτές τις κατευθύνσεις των ριζών. Ομολογώ ότι δεν σας άκουσα καθαρά. Μέσα από τις κατευθύνσεις του βιβλίου, το Releaser, για τα παιδιά σας τι θα σας πειρακευτεί, θα σας ήταν πολύ δυναμικό, πολύ εσωστρεφές που να σας είναι τέτοια ικανοποίηση που να τα βοηθάτε να πηγαίνουν μπροστά και να κάνουν να έχουν τον δικό τους ορίζοντα. Εγώ νομίζω ότι ίσως το πιο ενθαρρυντικό που διαπνέει όλα τα κείμενα είναι ότι ο καθένας μας θα πρέπει να πιστέψει στη δύναμη των ποδιών και να σταθεί όρθιος. Ό,τι και είναι αυτό. Είμαστε διαφορετικά πρόσωπα, εκφραζόμαστε με διαφορετικό τρόπο, έχουμε άλλα χαρίσματα, άλλες ηλικίες, να το πω. Ο καθένας θα πρέπει να βρει το θάρρος να σταθεί στην ύπαρξή του όπως είναι. Ξεχωριστός από όλους τους υπόλοιπους, αλλά ταυτόχρονα και μέλος μιας κοινότητας. Και νομίζω ότι αυτό είναι το χαρακτηριστικό των ηρώων που υπάρχουν μέσα σε αυτά τα βιβλία. Δεν υπάρχουν μέσα στις ρίζες κανόνες και συνταγές. Υπάρχει περισσότερο νοοτροπία, ίσως δεν είναι ακριβώς αυτή η λέξη που ψάχνω. Δεν υπάρχει συνταγή. Και νομίζω ότι γενικά στη ζωή δεν υπάρχει συνταγή. Δηλαδή, αυτό το που υπήρχε τις προηγούμενες δεκαετίες, να σου πω εγώ πώς θα πετύχεις στη ζωή, νομίζω ότι έχει καταληφθεί ως άποψη.